Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί πλέον θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι σε αυτόν τον τόπο οι κοινωνικές ομάδες, οι απλοί πολίτες που δραστηριοποιούνται πάνω σε ένα συγκεκριμένο θέμα, το οποίο είναι πανάρχαιο θέμα, είναι παράδοσης το κυνήγι, να βρουν τις δυνατότητες και την δύναμη για να ασχοληθούν με όλα τα προβλήματα που ενδιαφέρουν την κοινωνία μας. Γιατί δεν είναι μια μονομέρεια η άσκηση του κυνηγιού. Δεν είναι απλώς και μόνο ένα χόμπι ενός κοινωνικού λόμπι, αλλά είναι κάτι πολύ περισσότερο. Έχει άμεση σχέση με την διαχρονική πορεία των σημαντικότερων πολιτιστικών αξιών της ελληνικής παράδοσης. Και αποτελεί, κατά την ταπεινή μου γνώμη, την ψυχή και τον κορμό αυτού του μεταφερόμενου αξιακού περιεχομένου από γενιά σε γενιά. Η άσκηση του κυνηγιού δεν είναι μια, και έτσι νομίζω το βλέπει το σύνολο των κυνηγών, δεν είναι απλώς μια άσκηση μιας επιθετικότητας κάποιων ανθρώπων απέναντι στο θύραμα. Είναι η άσκηση μιας φυσιολατρικής προσέγγισης, μιας αγάπης προς τη φύση, μιας διαρκούς άσκησης, η οποία ασφαλώς και στοιχίζει μόνο σε αυτόν που την ασκεί. Γιατί η πολιτεία δεν συμβάλλει, ενώ θα μπορούσε να συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση. Γιατί αυτή η άσκηση έχει να κάνει ακριβώς με το ζητούμενο των νέων εποχών, που είναι η ευζοία, οι πολίτες να είναι δραστήριοι, οι πολίτες να είναι κινητικοί, οι πολίτες να αγαπούν και άλλα πράγματα έξω από τις συνθήκες που τους δημιουργεί η καθημερινότητά τους. Εδώ ο χώρος του κυνηγιού, και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί είναι εδώ ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μπορεί να υπάρχει η αρχή ότι ο καθένας κάνει ό,τι θελήσει. Υπάρχουν νόμοι και κανόνες οι οποίοι αυστηρά πρέπει να τηρούνται. Και αυτό το τόνισε ο Γιώργος, ιδιαίτερα με την έννοια της ευθύνης των κυνηγητικών συλλόγων της Ομοσπονδίας και της Ομοσπονδίας να λαμβάνει όλα τα μέτρα με δικούς της πόρους, προκειμένου να υπάρξει αυτός ο επαγγελματισμός. Ο επαγγελματισμός δεν είναι τίποτε άλλο παρά η αναγκαία και ικανή συνθήκη να διαφυλάττονται οι νόμοι και οι κανόνες αυτού του γεγονότος για το οποίο όλοι ενδιαφερόμαστε. Και προς αυτή την κατεύθυνση νομίζω ότι ιδιαιτέρως λειτουργούν οι κυνηγητικοί σύλλογοι και η Ομοσπονδία και η Συνομοσπονδία εδώ και πολλές δεκαετίες. Ανεξάρτητα από τον τρόπο που εμπλέκονται τα γεγονότα, η κατεύθυνση είναι μόνο και μία μόνο. Να τηρούνται οι νόμοι, να προστατεύονται όλοι αυτοί που ασχολούνται με αυτό το σπορ και από την άλλη πλευρά να εξασφαλίζονται οι καλύτερες συνθήκες για την προστασία των ανθρώπων και των πολιτών που εμπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία. Και αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να είναι και είναι, είμαι σίγουρος γι' αυτό, η κατευθυντήρια γραμμή που πρέπει να έχουμε στους στόχους που θέλουμε να έχουμε για την διαφύλαξη των κανόνων του κυνηγιού. Η λαθροθυρία είναι ένα παρασιτικό γεγονός. Είναι ακριβώς αυτό που δίνει άλοθη στους πολέμινους του κυνηγιού για να έχουν το δικό τους το λόγο και να δημιουργούν προσκόμματα όχι προς την κατεύθυνση της εξυγίανσης και της εφαρμογής των νόμων και των κανόνων που θεσπίζει η πολιτεία, αλλά κυρίως μόνον και μόνον
για να μπορούν να πολεμούν για ίδιους λόγους την ανάπτυξη αυτού του ιδιώματος που είναι το κυνήγι. Με την ευκαιρία της εδώ παρουσίας όλων των στελεχών θα ήθελα να πω ότι στο καινούργιο πρόγραμμά μας υπάρχει ένα πρόγραμμα που λέγεται Φύσης. Ο κ. Ρωμιλιώτης είναι αντιπεριφερειάρχης που έχει και την ευθύνη αυτής της αρμοδιότητας. Θα ήθελα η Ομοσπονδία να συνεργαστεί μαζί μας, οι κυνηγητικοί σύλλογοι να ασχοληθούν και να ενδιαφερθούν και να δημιουργήσουν μια συνεννόηση μαζί μας, προκειμένου να δούμε ποια από τις δραστηριότητες των υποδομών να αποτελούν κομμάτι αυτού του προγράμματος. Από την άλλη πλευρά, το ίδιο το πρόγραμμα προβλέπει και ειδικές δράσεις για την ενίσχυση του πληθυσμού των θηλαμάτων. Νομίζω ότι είναι και θα πρωτοτυπήσει η Ομοσπονδία και χαίρομαι πάρα πολύ που θα πρωτοτυπήσει πάνω σε αυτό το θέμα. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο πρόγραμμα ώστε να το εντάξουμε σε αυτή την κατεύθυνση, προκειμένου να είμαστε και πιο ασφαλείς, να έχουμε περισσότερα θυλάματα και να αποδείξουμε ότι υπάρχουν πολίτες υπεύθυνοι και σωματεία υπεύθυνα, τα οποία κυρίως θα προστατεύσουν το κυνήγι, δημιουργώντας την σημαντική προϋπόθεση της αύξησης του πληθυσμού των θυλαμάτων σε μια περίοδο που τις προηγούμενες δεκαετίες η λαθροθυρία δημιούργησε τεράστια προβλήματα. Και είσαστε εσείς, κυρίως εσείς, οι οποίοι θέλετε να προστατεύσετε για τα προσεξαφάνιση είδη της βιοποικιλότητας, την οποία η Ευρώπη πλέον την κατατάσσει ως κορυφαίο θέμα στην προσπάθεια που πρέπει να γίνει προκειμένου να διατηρήσουμε αυτό το ισοζύγιο της βιοποικιλότητας που αποτελούν τον σημαντικότερο οικολογικό και περιβαλλοντολογικό στόχο. Και η δική μας η ομάδα των κυνηγών, είμαστε και οι πιο ρεαλιστές απέναντι στις περιβαλλοντολογικές πολιτικές, γιατί είναι οι μόνες ομάδες οι οποίες δεν κατευθύνονται και δεν στοχεύουν με δόλο και το προσωπικό όφελος. Δεν έχουμε καμία σχέση με όλες αυτές τις ΜΚΟ που αναπτύσσονται πάνω στις δίθεν αναγκαίες, δεν αναφέρομαι σε όλες, αναφέρομαι όμως σε έναν ικανό και μεγάλο αριθμό, οι οποίες προτάσουν την ευαισθησία των πολιτών στην αναζήτηση της περιβαλλοντολογικής ισορροπίας, κυρίως όμως προτείνοντας και προκρίνοντας τους δικούς τους οικονομικούς ή άλλους ιδιωτελείς στόχους. Και η Περιφερειακή Αρχή, η Περιφέρεια, ειδικά πιστεύει σε αυτή τη συνεργασία. Και το έχουμε εμπράκτος αποδείξει, παίρνοντας πολιτικές θέσεις απέναντι σε όλους αυτούς που θέλουν να ταράξουν αυτή την ισορροπία και ιδιαίτερα που θέλουν να δώσουν άλλους δρόμους και άλλες κατευθύνσεις απέναντι σε αυτό το δικαίωμα, γιατί είναι δικαίωμα, το οποίο έχουν όλοι οι πολίτες αυτής της χώρας. Από την άλλη πλευρά βέβαια είναι δεδομένο, το τόνισε ιδιαίτερα ο Γιώργος με έμφαση, ότι ό,τι γίνεται μέχρι τώρα γίνεται με δικούς σας πόρους. Η ανταποδοτικότητα είναι κυρίαρχη, συνεπής και υπεύθυνη μόνο σε αυτό το χώρο. Είτε λέγεται προστασία της θύρας, είτε λέγεται προστασία των πολιτών που εμπλέκονται, είτε λέγεται προστασία στην θυροφυλακή και σε όλες τις αντίστοιχες υπηρεσίες και δομές που είναι απαραίτητες για να υπάρξει αυτή η ευνομία στο κυνήγι, γίνονται μόνο με δικά σας έξοδα. Και από την άλλη πλευρά, μην ξεχνάμε ότι η συνεισφορά των κυνηγών και η έκδοση των αδειών αποτελούν
έναν σημαντικό πόρο για τον κρατικό προϋπολογισμό. Συν το ΦΠΑ που πληρώνουν όλοι οι πολίτες, κάνοντας χρήση όλων των αναγκαίων μέσων τα οποία χρειάζεται κάποιος για να ασκήσει αυτό το χόμπι του. Με αυτές τις σκέψεις θέλω να τονίσω ότι στην περιφέρεια Πελοποννήσου υπάρχει ένα τελείως διαφορετικό κλίμα. Όλες οι δομές, όλοι οι θεσμοί κινούνται κυρίως όχι για να προστατεύσουν τον κυνηγό ή το κυνήγι. Κινούνται κυρίως με κατεύθυνση να τηρείται ο νόμος και η προστασία των πολιτών που ασχολούνται με αυτό το σπόρο. Και προς αυτή την κατεύθυνση θα συνεχίσουμε να κινούμαστε. Ήδη έχουμε κάποια συγκεκριμένα προγράμματα τα οποία τα τρέχουμε. Περιμένω όμως τη μεγάλη πρόκληση από την Ομοσπονδία και από τους κυνηγητικούς συλλόγους για να αποδείξουμε ότι και σε αυτό το επίπεδο είναι η πρώτη φορά που ακούγεται μια τέτοια πρόταση στην ελληνική επικράτεια. Θα μπορέσουμε λοιπόν οργανωμένα να κινηθούμε για να βρούμε κάποιους πόρους προκειμένου να είμαστε πιο ασφαλείς, πιο δημιουργικοί και πάνω απ' όλα για να προσφέρουμε υπηρεσίες σε αυτό που είναι ο κεντρικός στόχος και που δεν είναι τίποτε άλλο από το να τηρείται η παράδοση και ο πολιτισμός τον οποίο από γενιά σε γενιά έχουμε κατορθώσει να διατηρούμε ζωντανό σε αυτή τη χώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω ιδιαίτερα να τονίσω την παρουσία των εκπροσώπων της Δημοτικής Αρχής της Τρίπολης, του Διοικητή Ασφάλειας και όλων όσων σήμερα από κάποια θεσμική ιδιότητα βρισκόμαστε ακριβώς εδώ, αλλά κυρίως όμως για να επενέσω αυτή την ανιδιοτέλεια και την θυσιαστική προσπάθεια που κάνουν οι θυροφύλακες για να προστατεύσουν τους κανόνες της πολιτείας, κάτι που νομίζω ότι δικαιωματικά θα έπρεπε να είναι στην ευθύνη της πολιτείας και όχι στην ευθύνη απλώς και μόνο των συλλόγων της Ομοσπονδίας και της Συνομοσπονδίας. Καλή επιτυχία λοιπόν και περιμένω την πρότασή σας για να δούμε πώς θα μπορέσουμε να θεσπίσουμε αυτό που είπα προηγούμενα, γιατί είμαι σίγουρος πλέον ότι και οι υπόλοιπες ομοσπονδίες, εάν δούμε αυτή την καλή πρακτική, θα προστρέξουν για να κάνουν και οι ίδιες το ίδιο θέμα, με αποτέλεσμα σε σύντομο χρονικό διάστημα να έχουμε καλύτερες υποδομές σε όλη τη χώρα.